θες την άδειά μου για να πλησιάσεις το Μύρο? Χρειάζομαι κάποια χρήματα, γιατί έχω ένα μεγάλο χρέος. Αλλά ξέρεις, με το Μύρο δεν γνωριζόμαστε πολύ και δεν θέλω να με παρεξηγήσει. Καταλαβαίνεις. Εντάξει, είναι πολύ μεγάλη ανάγκη, θα του μιλήσω κι εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Κοίτα, γίνεται πάει. Κρύφο ραντεβού, δάτσι. Καλέ, πού ξεφύτρωσες? Μη μιλείς πράγμα. Είπες θα πας στην Κωνσταντίνα για τα γυρνά τσερνιές μαζί του. Θες να με τρουζανείς? Όχι. Λοιπόν, κοίταξε, δεν σου το είπα ότι θα ερχόμουν εδώ για να μην ζηλέψεις. Συγγνώμη που πάει το μυαλό του. Έτσι που το έστειλες. Τον κατέει το δρόμο. Προχωρά. Όχι, Μύρο, περίμενε να σου εξηγήσω. Αλήθεια, έχει γίνει παρεξήγηση. Ναι. Λοιπόν, ο Αλέξης από εδώ βρίσκεται σε μια πάρα πολύ κακή οικονομική κατάσταση και ήθελε να σου ζητήσει δανεικά. Αυτό είναι όλο. Δανεικά. Αλήθεια λέει. Αλήθεια λέει. Οκ. Αν είναι έτσι, καλώς. Λεφτά δίνω. Άλλα δεν δίνω.